καλώς ήρθατε πίσω σε αυτό το κανάλι. Είμαι πού αλλού, στο δεύτερο μου σπίτι, γιατί πάμε Αθήνα. Έτοιμες να σπάσουμε το ίντερνετ για άλλη μια φορά. Η ώρα θέλω να ξέρετε ότι είναι 5 και 51 το πρωί. Ο εγκέφαλός μου δεν λειτουργεί. Είμαι με ούτε 4 ώρες ύπνο, γιατί το μυαλό μου ήθελε να τα σκεφτεί όλα εχθές, δηλαδή σήμερα πριν κάποιες ώρες που προσπαθούσα να κοιμηθώ. Δεν μπορείτε να καταλάβετε τι σκεφτόμουν, ρε. Σκεφτόμουν μέχρι και ποιος μπορεί να έχτισε τις πυραμίδες και δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Εν τω μεταξύ, το αεροδρόμιο έχω να το δω τόσο άδειο, δεν ξέρω από πότε, νομίζω δεν το έχω δει και ποτέ. Είναι κυριολεκτικά άδειο. Έχει 5 ανθρώπους και 2 παιδάκια, όλους και όλους μέσα. Θεωρώ πως τώρα θα μαζευτούν σιγά σιγά για αυτή την πτήση. Ήρθα νωρίς, δεν ξέρω πώς το έπαθα, γιατί είχα να κάνω check-in και βαλίτσα. Που λέτε πάμε Αθήνα γιατί έχουμε γύρισμα με το MAD σήμερα όλη μέρα. Για όσοι δεν το ξέρετε, πού να το ξέρετε θα μου πείτε τώρα, εδώ στο YouTube δεν σας το έχω πει. Το έχω πει στο Instagram όμως. Δεν με παρακολουθείτε. Μόνη μου. Που λέτε φέτος θα είμαι super host στα MAD VMA. Πολύ ενθουσιασμένη γιατί δεν έχω ξαναδεί και MAD VMA ποτέ από κοντά. Οπότε ανυπομονώ. Και σήμερα έχουμε ένα γύρισμα όλη μέρα για αυτά. Για άλλη μια φορά έκλεισα τελευταία στιγμή να πάω, γιατί γενικά η ζωή μου το καλοκαίρι πάντα είναι στον αέρα. Από το Μάιο και μετά δεν ξέρω τι θα μου ξημερώσει την επόμενη μέρα, λόγω του προγράμματος του Όλη. Και είπα να μην το ζήσω στα άκρα αυτή τη φορά, όπως κάνω συνήθως που πάω Αθήνα αυθημερών. Θα μείνω και σήμερα και αύριο. Αύριο είμαι καλεσμένη και σε κάποια event, οπότε λέω δεν πάω που δεν πάω ποτέ σε αυτά που με καλούν. Αφού τώρα θα πάω για δουλειά, ας κάτσω να πάω και σε κάνα event να κοινωνικοποιηθώ, κακό δεν είναι, και να δω εννοείται και τη φιλεναδίτσα μου την Νίκη. Αυτή η τσάντα, παιδιά, δεν μπορείτε να καταλάβετε τι χωράει μέσα. Έχουμε μορομάντιλα, σερβιέτες, πώς το λένε αυτό, αντισηπτικό, είναι πολυπροϊ, ok. Ταμπών, πορτοφόλι, ηλεκτρολίτες που θα πιω έναν τώρα να ενυδατωθώ, κλάμερ, Define, φορτιστή, powerbank, κλειδιά, την κάμερα που κρατάω τώρα, τσίχλες, έχει μέσα τα πάντα. Να σας κάνω και ένα outfit check έτσι για το καλό. Σας έχω βάλει και πάνω σε ένα κάδο, εντάξει, φτάνει πολύ, μίλησα, είναι και 5 ώρα το πρωί, πόσες φορές να το πω. Η ώρα έχει πάει 10 και 27. Έκανα 1,5 ώρα σχεδόν με το ταξί να φτάσω στο Taekwondo και είμαστε οι πρώτες. Είμαστε πρώτες. Θα τελειώσουμε και πρώτες. Μακάρι, δεν θα ήταν τέλεια. Δεν έχω φάει, δεν έχω πιει νερό. Έχω δεύτερη μέρα περίοδο. Καφέ πίνεις? Δεν πίνεις καφέ? Καθόλου τίποτα? Δεν μ' αρέσει, όχι. Θα σου πω, έπινα παλιά. Όταν δούλευα σέρβις έπινα 4-5 καφέδες τη μέρα και μετά όταν έγινε η καραντίνα σταμάτησε. Και όταν ξαναήπια άρχισε να με πιάνουν ταχυπαλμίες και άγχος και δυσφορία και τον έκοψα και πίνω μόνο τσάι, τέτοια. Είσαι healthy queen και σε αυτό. Σε όλα. Άντε να δούμε. Θα σας κάνω update όταν έρθουν οι άλλοι να δούμε πόση ώρα θα τους περιμένουμε. Να σας δείξω λίγο και το καμαρίνι μας, το οποίο είναι τεράστιο, αλλά έχει λίγα εδώ τραπεζάκια, μπουντουάρ, πώς να το πω. Θα μπορούσε να έχει άλλα 100, αλλά οκ.
Ξεκινάμε το make-up. Το inspo μας είναι K-pop, Korean, glowy φάση. Οπότε δεν θα έχει πολλά κοψίματα και τέτοια. Θα είμαι λίγο πορσελάνη. Το μακιγιάζ μας είναι έτοιμο. Τώρα όσο καλά μπορείτε να το δείτε, γιατί το φως εδώ μέσα δεν είναι κατάλληλο. Ελπίζω να σας το δείξω καλύτερα μετά. Και περιμένουμε για μαλλιά. Και το μαλλί μου είναι έτοιμο. Πόσο άνεμο είναι τώρα? Τι θα κάνεις? Δεν το έχετε δει ακόμα το τελικό αποτέλεσμα, θα το δείτε σε λίγο. Εντάξει, ανυπομονούμε, είναι έκπληξη. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι όλοι εδώ. Αυτό τι είναι? Έλα, έγινε και YouTuber τώρα για μελετά, τέλος. Μη ζηλεύεις. Και είμαστε έτσι. Το κόνσεπτ είναι σερβιτόρι σε κορεάτικο. Πού είμαστε? Κορεάτικο εστιατόριο. Είναι άλλο τώρα αυτό. Όχι, είναι η ίδια. Απλά δεν έχω το τρίποδο. Δεν έχει budget. Το έχω πάρει, αγόρι μου, δεν το έχω βάλει τώρα. Αγάπη μου, το έχω στην τσάντα μου. Το έχω στην τσάντα μου και έχω πάρει όλο το. Δεν πήρα μόνο το. Προφανώς δεν γίνεται να πάρεις μόνο το. Μας περιμένουν έξω. Τι κάνεις εσύ εδώ? Γυρίσαμε στο Taekwondo για να αλλάξουμε. Έτσι, μόνο chic φοράμε. Vlog στο vlog. Θα αλλάξουμε για την επόμενη σκηνή. Εμένα τα... Δεν έχω χειρότερο από τους ανθρώπους που όταν ξεκινάει κάποιος να κάνει vlog κάνει και αυτός γιατί το θυμάται. Δεν έγινε έτσι. Ήρθα να δείξω τα ρούχα μου. Πού ξέρεις ποια είναι τα ρούχα σου? Εγώ δοκίμασα, εγώ ήρθα πριν. Εγώ θα βάλω αυτό το τζιν με αυτό το πουκαμισάκι, αλλάζω και επιστρέφω να σας δείξω το outfit. Μόλις βγάλαμε με την Καρυφαλιά άλλο ένα Κραταγνοφαινόμαστε, έτσι θα το έχω. iconic TikTok. Για δείξω. Κάτω να το δείξω. Μισό, περίμενε. Περίμενε, Ναι, θα το ξαναβάλω από την αρχή. ξαναπες. Εδώ είσαι. Έχετε δει καλύτερη. Όλοι πέσαμε πάνω. Εντάξει. Οκ. Έτοιμες να σπάσουμε το ίντερνετ για άλλη μια φορά. Έτσι καπινές μας θέλει. Χαμόγελα. Ένας. Να μην είναι μαλάκες, όλοι χαμογελάσετε. Είστε λύθοι. Θα πέσει όλοι. Έφαγα. Αυτό. Ναι ρε μαλάκα. Πασκάλα. Γιατί έφαγε? Γιατί ήρθα. Καλά έφαγα μισή λίτρα μαλάκα. Μα έφαγε το σουβλάκι. Δεν έφαγα σουβλάκι. Θέλω 1.200 ευρώ για το παιδί. Άραξε ακόμα, κάνει άλλες μια προσευχή. Σου πάει το μπουφάρ μου έτσι όπως σε βλέπω με το φανελάκι? Δικό μου το πήρα. Όχι αγάπη, όχι. Είναι το αγαπημένο μου. Η ώρα έχει πάει 5 και είμαστε ακόμα εδώ. Περιμένουμε. Δεν ξέρω τι ώρα θα φύγουμε. Αλλά δεν έχουμε κάνει τίποτα. Όπως σας λέω, τίποτα. Εκεί τι γίνεται? Εδώ παρακολουθούμε μία μάχη. You're my pillow, soft like
Άβολο. Τελειώσαμε, παιδιά, 8:39. Η ταλέπα νομίζω φαίνεται στη μούρη μου. Η Σοφία η γλυκούλα με πάει στο ξενοδοχείο μου. Η Γαριφαλιά μας γράφει όπου μας γράφει πάντα. Πάμε να την παρατήσουμε κι αυτήν και τον Γιώργο. Α, ναι. Εδώ είστε. Έχει κρατήσει. Ωραία, κρατήσει. Η κατάσταση είναι, θέλω να πιω 17 παλόμες, να φάω ό,τι υπάρχει και να πεθάνω στον ύπνο μέχρι την άλλη εβδομάδα. Έχω έρθει στο Airbnb μου, έκανα ντουζ. Το μακιγιάζ δεν το πήραξε γιατί δεν έχω καμία δύναμη να ξαναβαφτώ. Άλλαξα. Το τζιν δεν το άλλαξα όμως, γιατί έχω έρθει με περιορισμένα ρούχα, το ξαναφόρεσα, μην το σχολιάσουμε. Πάμε να σας κάνω ένα γρήγορο room tour μέχρι να έρθει η Νίκη. Λοιπόν, από εδώ μπαίνουμε, έχουμε μπάνιο, πολύ ωραίο, και με μπανιέρα, χεστρούλα εδώ και με ντουζιέρα σεξουαλική κόκκινη. Εδώ έχει μια μίνι κάρναρόμπα που έχω βάλει και την βαλίτσα μου. Το κρεβάτι, ελπίζω να είναι βολικό, δεν το δοκίμασα. Τηλεορασίτσα, πολύ ωραίο έπιπλο, καθρέφτη, full body. Από εδώ έχουμε ένα καναπεδάκι, φυτάκι, γραφιάκι, σκατουλάκι, τσαγάκι, καφεδάκι κτλ. Και φάγαμε ένα σκάμ, έφαγα δηλαδή, γιατί υποτίθεται ότι έκλεισα εδώ κεντρικά για να έχω μπαλκόνι με θέα την Ακρόπολη να αράξω το βράδυ. Και εγώ Ακρόπολη εδώ δεν βλέπω. Είμαι σε ένα στενό πολύ ωραίο παρόλα αυτά, καράκεντρο με πολλά μαγαζάκια και κόσμο, αλλά υποτίθεται ότι θα βλέπα Ακρόπολη. Μπαλκόνι με θέα έκλεισα συγκεκριμένα. Τέλος πάντων, πολύ με νευριάζει αυτό όταν γίνεται, αλλά δεν έχω καμία ενέργεια να ασχοληθώ. Παιδιά, το γύρισμα σήμερα ήταν εφιαλτικό το πόσο αργά κύλησε. Τουλάχιστον ήμασταν έτσι ωραία παρέα και υπήρχε λίγο σουσού, λίγο επικοινωνία, κάτι, γιατί αλλιώς δεν θα περνούσε η ώρα με τίποτα. Τώρα περιμένω την Νίκη να πάμε να φάμε και να πιούμε. Ένα σνακ δεν μου έχουν βάλει, ρε γαμώ, το μόνο νεράκι και κοκακόλες. Ένα νεράκι θα το πιω. Δεν καταλαβαίνετε πόσο πεινάω, μπορώ να φάω ένα γορίλα ολόκληρο. Και αυτή τη στιγμή, αν έβαζαν ένα γορίλα με μένα να παλέψουμε, θεωρώ ότι θα τον κέρδιζα για να τον φάω. Τι λέω, δεν ξέρω. Παρόλα αυτά, νομίζω ότι το σποτάκι, αυτό που γυρίσαμε σήμερα, είναι στην ουσία το τρέιλερ για τα MAD. Θα βγει πολύ ωραίο. Μπορεί τώρα που βλέπετε εσείς αυτό το vlog να έχει βγει κιόλας. Ήρθε και η Βύση μετά. Καλά, τέρμα queen. Δεν είχε τύχει να την ξαναδώ από κοντά. Η γυναίκα είναι η απόλυτη diva. Ο τρόπος που μιλάει, που κινείται, η ενέργειά της. Diva ρε, κανονική icon. Αυτά. Θα τα δείτε τα υπόλοιπα εκεί, γιατί δεν έχω καμία ενέργεια. Θέλω να φάω και να πιω όλο το Βόσπορο. Ήρθε το κορίτσι μας. Ήρθα. Το αργοπορημένο. Αργοπορημένο. Εγώ είμαι αργοπορημένη. Σε πήρα τηλέφωνο, σε λέω ξεκίνα. Και σε πήρα μετά από 40 λεπτά και σου λέω πού είσαι και μου λες. Με έγραφες όμως. Είμαι σπίτι. Σε είπα, στείλε μου μήνυμα όταν φτάσεις. Σου λέω σε 10 λεπτά θα είμαι εκεί. Και μου λες ωραία, ξεκινάω. Συγκλονιστικό φως έχει εδώ. Ναι, πολύ ωραίο είναι. Και πολύ ωραία λάμπη, τι έχεις βάλει. Αυτή την κολόνια, το μίστη της Guess έχει μέσα σήμερα. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, πάμε γιατί δεν είμαι καλά. Δεν είμαι καλά. Νομίζαμε ότι ήρθαμε σε μεξικάνικο. Η Νίκη ήταν πάρα πολύ σίγουρη. Έλα ρε φίλε. Αλλά τελικά έχει comfort food. Πήραμε πιτσούλα. Πιτσούλα. Τι λέω. Σαλατούλα. Από την πίνα δεν ξέρω τι λέω. Μόνο πίτσα δεν πήραμε. Κοτόπουλο. Άλλο πήραμε. Κάτι μακαρόνια και κάτι. Μια μπριζόλα. Ταλιάτα. Ταλιάτα. Αυτά παιδιά. Και μαργαρίτα. Μαργαρίτα.
Καλημέρα. Το ακούτε αυτό? Το ακούσατε σίγουρα. Αυτό συμβαίνει από τις 8 η ώρα το πρωί. Από τις 8 η ώρα το πρωί. Αυτή είναι η τύχη μου. Και δεν έλεγα τίποτα άλλο. Είπα 200 φορές χθες στην Νίκη, έρε μια υπνάρα που θα κάνουμε, έρε μια υπνάρα που θα κάνουμε, έρε θα κοιμηθούμε μέχρι ό,τι ώρα θέλουμε, δεν έχω δουλειά το πρωί. Όλα καλά. Καλημέρα. Ξύπνησε και η γκόμενά μου. Για το διήμερο. Για το διήμερο. Κάναμε τα ντουζάκια μας, ετοιμαστήκαμε και πάμε να Ρε, τι κάνει η κάμερα σήμερα? Δεν είναι καλά. Γύρισε και κοίταξε τον τοίχο μόνη της. Έχει δαιμονιστεί. Σε λέω, έχει θυμώσει ο εργάτης σου, τον κόβεις υπερορίες. Πάμε να φάμε πρωινάκι. Αυτό είναι το outfit. Απλό, λιτό και απέριτο. Είμαστε λίγο μάτσι-μάτσι κι εσύ στους ίδιους τόνους. Καφέ, gin, brunette girls. Oh my god. Άντε πάμε. Το Airbnb που έχω νοικιάσει είναι στο Ψηρή και πάμε σε ένα μαγαζάκι για brunch που είναι πάρα πολύ κοντά. Από εδώ. Ναι. Τι πήγες να πεις? Ότι σκεφτόμουν να πήγαμε για ποτό στο μισό μας και το Airbnb σου ήταν τυχαία πάνω από το μισό μας. Ναι. Α, και από εδώ μπαίνεις. Ναι. Μπορεί από αυτή τη μεριά να βλέπεις να δεν έχει. Και για το πρωινό. Ναι. Ναι, πάμε σε ένα μαγαζάκι που βρήκαμε στο TikTok και φαίνεται πολύ ωραίο. Ελπίζω να μην είναι κλασικό μαγαζάκι TikTok που φαίνεται πολύ ωραίο αλλά δεν είναι. Τι πιστεύεις, Νίκη, θα είναι ωραίο? Νομίζω θα είναι ωραίο. Και εγώ έτσι νομίζω. Είμαι αισιόδοξη. Μας προσέφεραν ένα σφινάκι σμούθι. Δεν θα κάνουμε στην υγειά μας? Ναι, το μύρισα. Ωραία μυρίζει. Πάρα πολύ ωραίο είναι. Τέλειο. Τι που έχει μέσα? Δεν είπε. Έχω ότι είναι detox. Α, το detox. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Γιατί είναι μαύρο, μόνο πως γίνει η γλώσσα μας μαύρη. Είναι λίγο μαύρη. Για να δω εσένα. Εσένα έπρεπε πολύ κατάρα. Λοιπόν, εγώ πήρα αβοκάντο τόστ και ζήτησα να μου βάλουν και κρέμα τυρί δίπλα. Φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Και η Νίκη πήρε τηγανίτα πατάτας. Ναι. Με τι? Με αυγό ποσέ, αβοκάντο και κρέμα τυρί. Η οποία δεν ξέρω ποια είναι. Εγώ φέτα βλέπω. Αυτή, ας πούμε. Δεν νομίζω, γιατί αυτό είναι κρέμα τυρί. Πες μας τη γνώμη σου για το πρωινό. 8 στα 10. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Και εγώ θα του βάλω ένα τίμιο 7,9 στα 10. Καλά. 8 στα 10 ήταν πολύ ωραίο. Οι πόντι όλοι είναι για το τυμπά που μας έφερε τα σφινάκια σμούθι. Εξαιρετικός. Και μας έφεραν και δωράκι και ρασματάκι. Γλυκό, για δοκίμασε, κάνε μας ένα taste test. Είσαι έτοιμη για story time? Αχ, το παγωτό νομίζω Μαλία είναι μηχανής. Ναι, μηχανής είναι. Λες να είναι Ninja Cream η μηχανή. Πολύ ωραίο. Ωραίο. Μας φέρνει το παιδί το γλυκό και λέει ένα κερασματάκι από εμάς και τα λοιπά και λέει, το αφήνει και λέει, και τώρα είστε έτοιμες για story time? Και έχουμε πεθάνει και κάνει η Νίκη ταυτόχρονα. Ακούω εγώ αυτό, προσπαθώ να μην γελάσω. Και λέει η Νίκη, είμαστε από το προηγούμενο vlog, από τη βίλα. Κάνει. Αλλά είναι όλοι πάρα πολύ καλοί μαζί μας. Shout out στο Πίκι. Πάρα πολύ εξυπηρετικό προσωπικό και όλα τέλεια. Να έρθετε να το δοκιμάσετε. Και τώρα θα κάνουμε μια βόλτα στα μαγαζιά, αλλά πρώτα κάνουμε τη βόλτα μας σαν τουρίστριες κάτω από την Ακρόπολη. Έχει πάρα πολλούς τουρίστες. Α, θα πέσω, σκοτωθώ. Καλά είναι, εμένα μου αρέσει, δεν είναι να σκάσεις. Ζέστη έχει. Έχει ζέστη, έχει 26 βαθμούς. Αλλά είναι ωραία. Καλοκαιράκι, επιτέλους. Όντως.
Για να σε δω. Είναι λίγο τεράστιο. Μεγάλο, Ναι, τεράστιο είναι. Αλλά είναι cute. Μου αρέσει η καρδουλίτσα. Δεν ξέρω αν έχει νούμερα, ρε. Μήπως έχει πιο μικρό. Σας έχω παρατήσει τόση ώρα γιατί ήμασταν 200 ώρες στα Sephora. Θα σας δείξω μετά τι πήρα, αλλά είμαστε στα Zara τώρα και οφείλω να σας δείξω. Καλά που είναι cute. Ρε εσύ, το χρώμα, όχι το σχέδιο πάνω σου. Αυτό με τις καρδούλες εννοώ ότι είναι cute. Πάνω στο κεφάλι σου είπα από την αρχή που το έβαλες ότι είναι τεράστιο. Δεν μ' αρέσει. Λοιπόν, Σαν διαφήμιση κοκακόλα είναι. ναι, λιγάκι ναι. Έλεγα, οφείλω να σας δείξω αυτό εδώ το shimmer. Δείτε λίγο. Δεν έχω δει πιο έντονο shimmer στη ζωή μου. Δεν έχει φύγει καθόλου. Ναι. Είναι μία ψεκασιά από αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Red Zara Temptation Body Glitter. 9,99. Not sponsored. We don't really support Zara. Αλλά, παιδιά, ακραίο. Ακραίο. Δεν έχω ξαναδεί πιο έντονο glitter. Ωριακά σκέφτομαι να πάρω 2 για να έχω να ψεκάζομαι όλο το καλοκαίρι. Τζα! Έχουν περάσει αρκετές ώρες. Έχω γυρίσει σπίτι. Είναι 10 και 10. Ήταν να πάω στο listening party της Αναστασίας για το νέο της άλμπουμ. Έσκασα και το σπίρι μου. Αλλά πραγματικά με έχει διαλύσει η περίοδος. Πονάει η κοιλιά μου, πονάει το κεφάλι μου. Είμαι σε μια περίεργη φάση, δεν είμαι σε mood. Και αποφάσισα να κάνω ένα staycation, θα έλεγε κανείς. Να αράξω εδώ στο δωμάτιο. Πήρα σουσάκι από ένα random μαγαζί, ελπίζω να είναι ωραίο. Μισό να σας δείξω τι πήρα. Λοιπόν, έχουμε, τι είναι αυτό, φασολάκια, ενταμάμε, τα οποία λατρεύω. Μπορώ να φάω, ρε η κάμερα τι κάνει, δεν είναι καλά σήμερα. Μπορώ να φάω 50 τέτοια, σε ένα λεπτό. Και το σούσι μου, αυτό είναι κάτι με αβοκάντο και σολομό νομίζω. Αυτό είναι με spicy shrimp tempura. Είναι shrimp tempura πάντως. Αυτό είναι κάτι τηγανιτό με σολομό. Μαλάκα, τι πήρα, πάω καλά. Δεν υπάρχει περίπτωση να τα φάω όλα αυτά. Αλλά λογικά μετά θα έρθει η Νίκη, γιατί έφυγε η Νίκη. Πήγε για δουλειά. Ελπίζω να πεινάει. Και πήρα και ένα crab salad. Ωραία. Για να το δούμε, είναι ωραίο. Όταν είναι ωραίο το crab salad, είναι πολύ ωραίο. Όταν δεν είναι ωραίο, είναι μάπα. Τι είπα, για μάπα το κόβω. Αυτά. Οπότε φάση έχει σούσι και άραγμα. Το άδειο πάνω αυτό. Ωραία. Πριν κλείσω τη βαλίτσα μου, και επειδή εδώ έχει χάλια φωτισμό και φαίνομαι πανάσχημη, με αυτό το γυαλί θα σας δείξω τι πήρα σήμερα από τα Sephora. Δεν ψώνισα τίποτα άλλο. Από Zara αυτό το shimmer που σας έδειξα. Πήρα ένα αντιλιακό σώματος από Rio de Janeiro που μυρίζει καταπληκτικά. Έχει τη μυρωδιά του νούμερο 87 και είναι ένα αντιλιακό σε μορφή body spray που λένε ότι αφήνει μια πάρα πολύ ωραία λάμψη, όχι σήμερα, αλλά glowy ενυδατωμένου δέρματος. Τώρα δεν θα βάλω γιατί έχω κάνει ντουζ και δεν θέλω να βάλω πάλι προϊόντα. Ναι, με SPF 50. Κάνω manifest εγώ τώρα, αγοράζοντας τέτοια προϊόντα για κάποιες εξωτικές διακοπές. Άλλο ένα αντιλιακό, αλλά για το πρόσωπο, από Beauty of Joseon, δεν είμαι σίγουρη ποτέ πώς λέγεται, αλλά η νέα εκδοχή που είναι πιο light, είναι το Aqua Fresh. Γενικά έχω πάθει μια ψύχωση με τα αντιλιακά, δοκιμάζω τα πάντα, γιατί δεν μπορώ να καταλάβω τι μου κάθεται καλά στο πρόσωπο. Ας πούμε, αυτό που χρησιμοποιώ τώρα είναι τη Avène το Ultra Fluid, μου έχει κάτσει πάρα πολύ καλά. Αλλά δεν καταλαβαίνω εύκολα τι μου κάθεται καλά. Καταλαβαίνετε τι εννοώ? Δηλαδή δεν ξέρω τι μου κάνει breakout. Έχω βγάλει σπυράκι γιατί με ενοχλεί κάποιο προϊόν. Έχω βγάλει σπυράκι γιατί απλά είναι δομηνικά. Δεν μπορώ να τα καταλάβω αυτά τα πράγματα. Τέλος πάντων. Επίσης από Beauty of Joseon
Έχω πάρει και το Revive Eye Serum. Είναι ένα serum για τα μάτια μόνο για βράδυ, γιατί νομίζω ότι είναι με ρετινόλη. Ναι, έχει ginseng και retinol. Α, retinol λέει. Δεν ξέρω αν είναι κάτι διαφορετικό με τη ρετινόλη. Επίσης από Sol de Janeiro, ξύνω και την κεφάλα μου, πήρα το καινούριο mist, το Flor Mystica, νομίζω είναι από τα Limited Edition, τα καλοκαιρινά τους. Μυρίζει παρόμοια με το 62 που το λατρεύω, είναι καταπληκτική μυρωδιά όσο σούπα και αν έχει γίνει, αλλά σε πιο λουδένιο, πάρα πολύ ωραίο. Και η αλήθεια είναι πως αυτό το ροζάκι το πήρα μόνο και μόνο για το μπουκάλι. Όχι, το πήρα γιατί μου άρεσε η μυρωδιά του πιο πολύ απ' όλα, αλλά και το μπουκάλι είναι κόσμιο. Και τέλος, πήρα να δοκιμάσω και το Peptide Lip Treatment από All I Love All Henry Skin. Είναι όνομα αυτό τώρα για εταιρεία. Όπου έχω δει εδώ στο TikTok να λένε ότι είναι από τα καλύτερα lip balm. Δεν το πήρα για να το φοράω έξω, το πήρα για να το φοράω, ξέρετε, πριν το μακιγιάζ, όταν πέφτω για ύπνο. Γιατί έχω πάρα πολλά γενικά. Και τώρα μου τελειώνει βασικά το sleeping mask της Λανές, που είναι αυτό που φοράω όλη μέρα στο σπίτι όταν πάω για ύπνο συνέχεια. Πολύ μαλακό είναι. Οκ. Θα σας πω αν μου αρέσει πιο πολύ από τις Λανές. Τι έλεγα, και επειδή τελείωνε είπα να μην πάρω το ίδιο πάλι και πήρα αυτό. Αυτές ήταν οι αγορές μου, παιδιά. Τίποτα σπουδαίο, κρατήθηκα πάρα πολύ γιατί παίρνω συνέχεια προϊόντα μακιγιάζ. Και λέω, Αμαλία, φτάνει κορίτσι μου, δεν υπάρχει κανένας λόγος να πάρεις ούτε άλλο ένα lip gloss, ούτε άλλο ένα lip liner, ούτε άλλη μια μάσκαρα, γιατί δεν τα χρησιμοποιείς. Χρησιμοποιείς τα ίδια και τα ίδια ξανά και ξανά. Σου στέλνουν και οι εταιρείες συνέχεια πράγματα, οπότε δεν υπάρχει κανένας λόγος. Και τώρα από δωράκια μου βάλανε της Lancome την Absolute Soft Cream, η οποία θα πάει στη μαμά μου λογικά που λατρεύει γενικά skincare. Δεν καταλαβαίνετε τι ζουμό που έχει η μαμά μου με το skincare. Ακούστε το άλλο. Δεν είχα δει ότι μου βάλανε μέσα δωράκι και την Paradox από Prada, που εντωμεταξύ είναι mini. Και δείτε λίγο πόσο cute είναι. Έχετε δει κάτι πιο mini? Πεθαίνω γενικά με τα mini πράγματα, τα λατρεύω. Τέλος πάντων, δεν είχα δει τι δώρα μου βάλανε. Και πάμε στο Άτικα με την Νίκη και μυρίζω την Paradox αφού φύγαμε από το Sephora και λέω μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η κολόνια και την έχω βάλει και στο χέρι μου και τη μυρίζω όλη την ώρα και λέω εσύ πόσο ωραίο άρωμα έχει, αλλά μου κάνει πολύ γνώριμη ότι τη μυρίζω συνέχεια και δεν θέλω να την πάρω γιατί τη φοράνε όλοι, αλλά μυρίζει πάρα πολύ ωραία, το έλεγα συνέχεια. Μυρίζω το χέρι μου να δω αν μυρίζει ακόμα, αλλά δεν μυρίζει προφανώς. Και καθόμαστε για καφέ και λέω για να δω τι δωράκια μου βγάλανε και βγάζω την Paradox και παθαίνουμε τσότσο. Τέλος πάντων. Και πήρα δώρο και αυτό το νεσεσεράκι που δεν ξέρω τι χωράει μέσα. Εντάξει, μπορείς να το κάνεις πορτοφόλι, μπορείς να βάλεις μέσα, ξέρω εγώ, το λιπκόμπο σου και να το βάλεις στην τσάντα. Καμιά σερβιέτα, λίγα πραγματάκια, γλυκούλη είναι παρόλα αυτά. Αυτά τα ψώνια. Τώρα πάω να τα βάλω όλα στην βαλίτσα μου και σας παρατάω, θα τα πούμε αύριο το πρωί νωρίς, γιατί η πτήση μου είναι, τι ώρα είναι, στις 11 παρά, οπότε πρέπει να ξυπνήσω κατά τις 8-8.30, να είμαι στο αεροδρόμιο κατά τις 9-9.30, τέλος πάντων αυτά, τα λέμε το πρωί. Παιδιά, δεν θα το πιστέψετε, έχει περάσει ένας μήνας και θυμήθηκα τώρα να κάνω το κλείσιμο αυτού του βίντεο, επειδή έχει τελειώσει η Μαρία το edit και πρέπει να ανέβει επιτέλους. Αν φτάσατε μέχρι εδώ, thanks for watching, I hope you enjoyed, like, subscribe, καμπανάκια κτλ, γιατί έρχονται επικά vlog από τώρα και για όλο το καλοκαίρι. Μην σας πω, μέχρι τον Οκτώβριο έχω κανονισμένα τρομερά πράγματα και θα σας πάρω σε όλα μαζί μου. Την επόμενη εβδομάδα έχουμε vlog από Μαϊάμι, μόνο αυτό λέω. And this is only the start. Αυτά. Bye!